Για να φέρεις το άλλο το καρότσι. Εκείνο που είναι κάτω εδώ, εκείνο είναι καρότσι, αυτό δεν είναι καρότσι. Άντε, πήγαινε αυτό εκεί. Τώρα τι κάνετε, ρίχνει μέσα στο καρότσι και... Έτσι τώρα. Θα ρίξω εγώ μέσα ρε. Άμα γεμίσει θα το ρίξω εγώ μέσα. Θα δει αυτό εκεί. Βάλει το σκάφο εκεί πάνω. Πήγε φέρτε άλλο καρότσι απάνω. Φέρτε εδώ και το πιάσω εγώ να το φέρτε εδώ. Δεν θέλω να σηκώνεις καρότσι. Πού είναι? Είναι μέσα στο γραφείο. Δεν θέλω να σηκώσεις καρότσι. Τα πετάτε εκεί, εδώ. Βάρτε μέσα και να τα δείξω όπως αδιάζει. Αυτό είναι καρότσι για να βάλεις μέσα. Τι, εγώ αυτό έχω το καρότσι τέτοιο. Αυτό είναι καρότσι. Αυτό είναι το έγγυλο καρότσι. Πρόσεχε από εκεί πώς θα Πρέπει να βγάλω φούρις. Αυτό δεν είναι καρότσι. Να πρόσεχεις τώρα. Δεν θέλεις ρε, θέλει να καθαρίσεις εκεί. Δεν πρέπει να είσαι... Ναι ρε, καθαρίσουμε. Τα παιδιά θα μην καθαρίσουν εδώ πέρα. Το αφήσουμε έτσι. Γιατί άμα... Τι πάθησαν πάλι. Τι κάνω άλλο. Εγώ βγάλω σπίτι. I'm not telling people now. They try to listen to God and run the thing out. All the way up. Went past the cable. The fact we couldn't do it. Have a break. Work it out, think about it. Keep away from the inside.